Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Στο σημείο που γράφει σχόλια, γιατί αν ας πούμε δεις το βίντεο και σου αρέσει και γράψεις κάποιο σχόλιο, και σε εκείνο το σημείο κάνε λίγο αριστερά και πάτα το hype για να ανεβάσεις το βίντεο, να του δώσεις λίγο όθηση. Πάμε λοιπόν να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας, για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Ποια ιστορία. Τι είναι αυτό που βγαίνει σήμερα. Η Αυτοκράτηρα, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Ξεκινάς πολύ δυναμικά, πολύ ισχυρή, ειδικά τα κορίτσια, με την Αυτοκράτηρα. Είστε σε μια φάση που αγαπάτε πάρα πολύ τον εαυτό σας ή τουλάχιστον θα ξεκινήσετε κάποια κορίτσια από εσάς να το κάνετε και πολύ χαίρομαι γι' αυτό. Θα κοιτάξετε την ομορφιά σας, θα ανέβει η λιμπιντό σας, θα ανέβουν όλα αυτά έτσι τα σεξουαλικά λίγο. Είναι τώρα και το καλοκαιράκι, ίσως πάτε και κάπου έτσι κάποιο ταξίδι και έτσι νιώσετε πιο θηλυκές τα κορίτσια μου. Εγκυμοσύνη για κάποια κορίτσια που σας θέλουν. Είστε σε μια φάση που θα φροντίσετε πάρα πολύ καλά τον εαυτό σας όσο μπορείτε και εγώ θα πω και όσο δεν μπορείτε βάλτε κι άλλο. Φροντίδα λοιπόν του εαυτού μας. Για το παρελθόν βγάζεις τον ακόλουθο του νερού. Στο τώρα βγάζεις τους 9 ράβδους, υπάρχουν κάποιες φοβίες ακόμα γιατί δεν ξέρω. Από εκεί και πέρα έχω 2 εννιάρια, το 9 ράβδων που είναι ότι τα όρια σου έχουν φτάσει ως εδώ που λένε και έχω και τα 9 πεντάκτηνα που είναι μια καταπληκτική κάρτα η οποία μας λέει για τα κορίτσια που έλεγα και λίγο πριν ότι είναι σε μια φάση που αρχίζουν να αγαπάνε τον εαυτό τους, τον προσέχουν πάρα πολύ, έχουν ανεβάσει πολύ τον πύχη της επιτυχίας που θέλουν τα πράγματα και κάποια θέματα να κερδίσουν, να νικήσουν. Νιώθεις καλά με τον εαυτό σου και πάνω απ' όλα θα νιώσεις πως αξίζεις πάρα πολλά. Η Αυτοκράτηρα λοιπόν είναι σε μια φάση τώρα που πληρεί τις προϋποθέσεις και για να πετύχει όλα αυτά που θέλει, τα όνειρά της, και αυτό έχει να κάνει με την πνευματικότητά της. Είναι μια πολύ γόνιμη περίοδος για σένα αυτή τη στιγμή, δηλαδή κάνε όνειρο, οραματίσου. Κάνοντας όνειρα, αυτά θα γίνουν πραγματικότητα. Είναι και οι στόχοι μας τα όνειρα. Πάμε πρώτη κάρτα. Ο κόσμος, τι ωραία, ολοκληρώνονται πολλά πράγματα στη ζωή σου, κλείνεις και το βγάζει συνέχεια αυτό, έτσι έχει πάρα πολύ καιρό, που βγάζει ότι είσαι σε μια φάση που κλείνεις πάρα πολλά πράγματα στο παρελθόν σου και πάμε τώρα σε μια πρόοδο, πάμε να ξεκινήσουμε την ευημερία και την εξέλιξή σου. Έχει να κάνει αυτό με την ενέργεια του Δία, το πλανήτη που είναι της επέκτασης και των καινούριων πραγμάτων στη ζωή μας. Ο Δίας είπαμε είναι στον Καρκίνο, που είναι το 4ο ζώδιο που είναι το σπίτι μας. Βλέπεις και εδώ ένα σπίτι, το βλέπεις. Άρα έρχονται επιτυχίες με εξαιρετική ενέργεια στη ζωή σου, στο σπίτι σου μέσα και είναι σε μια φάση που θα αρχίσουν να ολοκληρώνονται, όπως σου είπα. Είδες, αυτή η κάρτα λέει ότι είχα πει πριν ότι θα μπορεί να πας διακοπές, τώρα καλοκαίρι στη θάλασσα και να αρχίσουν να υλοποιείται το όνειρά σου γιατί θα ξεκουράσει το μυαλουδάκι σου. Γενικότερα έχουμε εδώ πέρα και υλικά κέρδη και πνευματικά κέρδη και κάποιες προκαταλήψεις ή φοβίες που είχες με τους 9 ράβδους που είδαμε πριν, τώρα δείχνουν να τα αφήνεις πίσω και μάλιστα το θέμα είναι ότι
Μέχρι τώρα φοβόσουν τους φόβους σου, τους ίδιους φόβους σου. Οπότε τώρα σιγά σιγά που θα φύγει αυτό σε οδηγεί σε καινούρια μονοπάτια. Έλα ρε εσύ και με τον τροχό μου το πας όλο και καλύτερα. Με τον τροχό τώρα τι να σου πω, ότι είσαι στη φάση στο σημείο το 0 για να αλλάξεις τα πάντα, είναι ο τροχός της τύχης ούτως ή άλλως. Και το θέμα είναι ότι ίσως μετακινηθείς και στο εξωτερικό τώρα. Έχει να κάνει και με τον κόσμο αυτό, αλλάζει, βλέπεις, άμα θα δεις τον τροχό, έχει πάνω μια αγορά σπιτιού, πρόταση γάμου. Έχω το αστέρι που έχουν να κάνουν με τα θαύματα, έχω τη γνώση που έχει λάβει όλο αυτό το χρονικό διάστημα, έχω χρήματα, έχω αγάπη, καινούρια αγάπη, παρελθοντική αγάπη. Χαμός γίνεται εδώ. Πάρα πολλά πράγματα έχω, έχω να δώσω, έτσι που σου τα λέω. Το θέμα είναι όμως ότι έχεις μετακίνηση, το πιο σίγουρο είναι ότι έχεις μετακινήσεις και μάλιστα μετακινήσεις οι οποίες μπορούν να σε πάνε πάρα πολύ μακριά, πάρα πολύ μακριά. Αυτό που σου είπα, μπορεί να φύγεις και στο εξωτερικό, μπορεί να πας οπουδήποτε. Μην δηλαδή σκέφτεσαι, μα εγώ δεν έχω σκοπό να πάω κάπου. Όπως και να έχει, κλείνει ένας κύκλος εδώ, ανοίγει ένας καινούριος, μια πολύ ελπιδοφόρα περίοδος ξεκινάει για σένα και η ζωή σε γεμίζει υποσχέσεις όμως τις οποίες μπορείς να τις κρατήσεις εσύ, να τις κάνεις πράξη αυτές τις υποσχέσεις. Και έχουμε ένα θέμα τώρα που έχεις πάρει και κάποια μαθήματα, ειδικά αν είσαι ζώδιο νερού. Τώρα πήγε και ο Κρόνος στο κρυό, νομίζω, και ο Ποσειδώνας εκεί. Έχουμε τώρα την φάση ότι θα τα κοιτάξεις τα πράγματα πιο πρακτικά και με πιο πολύ υπομονή, θα δείχνεις πιο πολύ υπομονή στον εαυτό σου. Και θα δεις ότι... τι ωραία. Θα δεις ότι ναι, δεν έρχεται τίποτα τυχαία και εύκολα στη ζωή, αλλά μπορεί να έρθει οτιδήποτε είναι όνειρο για σένα. Δηλαδή, αυτό που πάλι είπα λίγο πριν, το να γίνεις καλύτερη για τον εαυτό σου, σημαίνει ότι θα βάλεις τη θέση σου εκεί που αξίζεις, εσύ όπου τη σκέφτεσαι, εσύ ότι είναι αυτό καλό για σένα. Έχεις μια οικονομική ανεξαρτησία επίσης, γιατί τα 8 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν και με κάποια εκπαίδευση που μπορεί να κάνεις εσύ, να εκπαιδευτείς ένα σεμινάριο, ένα πτυχίο, οτιδήποτε. Γενικά μια γνώση, μια εξάσκηση να κάνεις στον εαυτό σου, είτε περισσότερο και στα επαγγελματικά σου. Με τον Άσο των Ξυφών, μου το πας πάρα πολύ καλά, με τον Άσο των Ξυφών βάζεις άλλα δεδομένα, άλλες ιδέες, καινούργιες ιδέες, φρεσκάρεις τις ιδέες σου τέλος πάντων και οι αλήθειες σου μάλιστα. Αμάν, έχουμε και το διαβολάκι εδώ τώρα. Τώρα εδώ έχουμε ένα θεματάκι, η αλήθεια είναι με το διαβολάκι. Εδώ... θα κόψεις ή θα κόψουν κάποιος το εξής. Στη ζωή σου λέει υπήρχε κάποιο άτομο το οποίο είχε πολύ μεγάλη εξουσία επάνω σου και το έκανε αυτό με μεθοδικότητα. Επιδίωκε επάνω σου να έχει το επάνω χέρι που λέμε, έτσι, και... είχε μαζεμένα άτομα γύρω του αυτό το πρόσωπο, σαν κόλακες, αν ξέρεις. Είχε ίσως χρήματα και χρειαζόταν, ανθρώπους να τον κολακεύουν, να την κολακεύουν. Τέλος πάντων, μια τέτοια κατάσταση υπήρχε. Γενικότερα χρειαζόταν αυτός ο άνθρωπος αγάπη, αλλά ανασφάλειες είχε και μπορεί να είχε και κάποιον εθισμό και αυτή την αγάπη που χρειαζόταν την χρησιμοποιούσε, τη ζητούσε και έπαιρνε με ψεύτικο τρόπο που αυτός ο θαυμασμός που είχε κατάλαβε ότι τον είχε μόνο και μόνο γιατί είχε τα χρήματα. Με αυτή την κάρτα όμως είπαμε τοξικές σχέσεις, υπήρχε μεταξύ σας μία σύνδεση πάθους, πολύ έντονου πάθους, μία σεξουαλική χημεία εκεί σας κρατούσε αυτό το άτομο πάρα πολύ έντονα
και γενικότερα δείχνει ότι σε καταπίεζε πάρα πολύ. Για να δούμε στο τώρα 6 πεντάκτηνα. Στο τώρα με τα 6 πεντάκτηνα αυτός ο άνθρωπος λέει ότι τον έπιασε τώρα ή την έπιασε η γεωνοδορία για σένα και θέλει να σου επιστρέψει αυτά που είχες δώσει. Τώρα δεν ξέρω αν είχες δώσει χρήματα στην κυριολεξία και θέλει να σου επιστρέψει οικονομικά κάποια χρήματα, αλλά εγώ επειδή μιλάω για την αγάπη, θέλει, λέει, να επιστρέψει στη ζωή σου, να ο τροχός να γυρίσει και να έρθει σαν το άλλο σου μισό και ούτως ή άλλως έχουμε πει πολλές φορές, με τα δύο κύπελα όταν τα βλέπεις, πάλι ενέργεια του καρκίνου εδώ, να σκέφτεσαι ότι είναι το άλλο σου μισό και ότι σου λέει μην τα παρατάς γιατί θα έρθουν τα πάνω κάτω στη ζωή μας και είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση γιατί αυτή τη στιγμή συνδεόμαστε. Μπορεί να σου ζητήσει να πάτε ένα ταξίδι, να πάτε διακοπές μαζί, γενικότερα βρίσκεστε, όπως σου είπα λίγο πριν, σε μία σύνδεση τέτοια που θα ενωθούν οι δυνάμεις σας και αυτό είναι η δικαίωση για εσάς, γιατί παλεύετε πάρα πολύ καιρό, έτσι δεν είναι? Παλεύετε λοιπόν πάρα πολύ καιρό και το θέμα είναι ότι ήρθε η ώρα για αυτήν την θεία δίκη. Είναι η κάρτα που είναι πια που σου λέω ότι έχει φύγει η ενέργεια αυτή από σένα, δηλαδή πλέον έχει πάει στο σύμπαν, το σύμπαν εμείς είμαστε βέβαια, αλλά στο νόμο του σύμπαντος που εκεί έχει να κάνει με το κάρμα, έχει να κάνει με τις αλήθειες, με το τι αποκαλύπτεται. Έχουμε εδώ οι αλήθειες με τον Άσο Ξυφών, με τα διαβολάκια εδώ, ποιος δούλεψε, πόσο ύπουλα δούλεψε για όλο αυτό. Και τέλος πάντων, εδώ εσείς θέλει μάλλον το άτομο που μας ενδιαφέρει να θεμελιώσετε μία ειλικρινή σχέση που μπορεί να ήταν και επαγγελματική και αυτό το βγάζετε τώρα τελευταία πάρα πολύ. Γενικότερα εδώ δείχνει ότι θα υπάρξει ένα είδος διπλωματικότητας και εδώ θα σου πει το άτομο που μας ενδιαφέρει ότι δεν πρέπει να χαθεί η ισορροπία, πρέπει να βρούμε μια ισορροπία εδώ, που ρε παιδί μου να είναι αληθινά όλα, να μην κρύβουμε ούτε εσύ ούτε εγώ τίποτα, ούτε ψηλά γράμματα ούτε τίποτα, να είμαστε αληθινοί και οι δύο. Με τη Βασίλισσα των Ράμδων εσείς ίσως για πρώτη φορά πιστεύετε ότι μπορείτε να τα καταφέρετε, γιατί είναι μια βασίλισσα αυτή που έχει τρομερές ικανότητες, πιστεύει πάρα πολύ στον εαυτό της και το μόνο που κάνει είναι να έχει αισιοδοξία, αυτό χρειάζεσαι τώρα, και αποφασιστικότητα. Μάλιστα. Με τα 3 πεντάκτηνα δείχνει τελικά ότι δέχεστε να γίνει αυτού του τύπου συνεργασία, δηλαδή να συνεργαστείτε στην κυριολεξία ή τέλος πάντων να συνεργαστείτε για να προχωρήσει η αγάπη στο μέλλον μέσα από μεγάλες ισορροπίες. Με τον Άσο των Πεντάκτηνων όταν θα το κάνετε αυτό λέει ότι σε αυτή την προσφορά που θα κάνει αυτό το άτομο για σένα και την ευκαιρία που θα δώσετε θα τα βάλετε κάτω. Θυμήσου που σου είπα για οραματισμούς και τα λοιπά με την αυτοκράτηρα, θα τα βάλετε κάτω και ο οραματισμός είπαμε είναι τα όνειρά μας, θα σας φέρει λέει σταθερότητα και ευημερία και στα επαγγελματικά ίσως μια προαγωγή, μακάρι. Με το αστέρι τώρα εδώ με το αστέρι έχουμε μια καταπληκτική κάρτα, όχι ότι άλλες δεν είναι δυνατόν, αλλά είναι ακριβώς αυτό που έλεγα πριν, τι ωραία τη συνεχίζει τις κάρτες μία προς μία τις βγάζει. Το αστέρι έχει να κάνει με τα όνειρα, έχει να κάνει με την αγάπη ανεφόρων, 2 κύπελα από πάνω και τον τροχό που θέλουμε να τα γυρίσουμε όλα. Έχουμε να κάνουμε ότι με την πίστη μας, γιατί το ζώδιο του υδροχόου είναι βαθιά πιστό ζώδιο, πιστό εννοώ με την θέμα της πίστης της θρησκευτικής, έχει να κάνει με τα ιδανικά, γιατί ο υδροχόος έχει να κάνει και με τις επαναστάσεις, έχετε επαναστατήσει και έχετε αλλάξει πάρα πολύ στη διαδρομή αυτής της αγάπης, έχετε επαναστατήσει μέσα σας, έξω σας, με κόσμο, χωρίς κόσμο, σας βρίσκω πολύ διαφορετικούς σε αυτή τη διαδρομή και τώρα είστε σε μια φάση που λέτε και οι δυο σας ότι θα προχωρήσουμε με το αστέρι οδηγό μας, με ένα θαύμα που γίνεται στη ζωή μας, να ξαναείμαστε μαζί και δεν θέλω να προσέξω λέτε εσείς,
δεν θέλω να προσέχω πίσω μου, ξέρεις, θέλω να είσαι ξεκάθαρος, ξεκάθαρη κτλ. Και με τα 4 ξύφη λέτε ότι εγώ θέλω να ξεκουράσω το μυαλό μου, θέλω να είμαι ήρεμος, ήρεμη, να είναι αληθινό όλο αυτό και δίκαιο. Με τα 5 κύπελα, η αλήθεια είναι εδώ ότι έχετε μετανιώσει και οι δυο σας γιατί είχε αποτύχει στο παρελθόν η σχέση σας, είχατε δώσει κάποιες ευκαιρίες. Εντάξει, καλά κάνατε και τώρα που δεν είστε μαζί νιώθετε εγκατελειμμένοι, νιώθετε ότι δεν υπάρχει άλλη αγάπη, είστε 100% πάνω σε αυτή την ιστορία και λέτε ότι νιώθετε και οι δυο σας μεγάλη απώλεια. Πίσω λοιπόν, εδώ υπάρχουν οι 2 κούπες, πάλι θα επαναλάβω ότι μακάρι και σας το εύχομαι ίσως να βρεθείτε να πάτε διακοπές και να έχουμε μια ολοκλήρωση εδώ, πολύ όμορφη και με τον υπότη του νερού. Το άτομο που σε ενδιαφέρει θέλει να σε ξαναφλερτάρει από την αρχή και σαν ακόλουθος νερού μας λέει ότι μέχρι τώρα δεν ήξερα πώς να το φτιάξω όλο αυτό. Μπορεί να είναι και μικρότερες ηλικίες βέβαια το άτομο, αλλά ή πολύ άσχετος με τα καρμικά. Εντάξει, τα καρμικά έτσι, άμα έρθουν και πρώτη φορά στη ζωή μας, δεν σημαίνει ότι όλοι είμαστε σχετικοί και γνωρίζουμε τι πρέπει να κάνουμε. Είναι όλο αυτό, είπαμε, μία εκπαίδευση, 8 πεντάκτηνα. Εκπαιδευόμαστε και ειδικά όταν έχει να κάνει με διαβολάκια. Τα 3 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν και με ένα πνευματικό, γιατί είναι και ένας εκκλησιαστικός χώρος εδώ και από πάνω βλέπεις είναι το διαβολάκι που παλεύεις εσύ με το πνευματικό σου, κάθε φορά σου το λέω αυτό, εδώ είσαι το σπαθί του Αρχαγγέλου να δώσεις αυτές τις μάχες. Αυτό το άτομο είπαμε ότι έρχεται, δείχνει μια απόσταση, βλέπεις και κάτι καρχαρίες που έχει εκεί στη διαδρομή που δεν θέλουν να έρθει, αλλά αυτός ή αυτή θα έρθει. Οπότε πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ για να δούμε στην κάρτα της δικαιοσύνης, της δικαίωσης που είπαμε ότι είναι το κάρμα. Πήγαν να πέσουν οι κάρτες, φαντάσου. Ακριβώς βγήκε ο πύργος. Ο πύργος έχει να κάνει με το ότι απομονωθήκατε, πώς πληρώσατε το κάρμα. Απομονωθήκατε, αποχωριστήκατε, για να δείτε και οι δυο σας τι ακριβώς είναι όλο αυτό που περνάτε, γιατί όσο ήσασταν μαζί δεν βάζατε μυαλό, να στο πω έτσι, περνούσατε πένθος και οι δύο και είχατε μία μοναξιά και είδατε πώς ζείτε ο ένας χωρίς τον άλλον και αυτό ήταν το κάρμα σας, δηλαδή αυτό που έπρεπε να πληρώσετε για να καταλάβετε τι χάνετε κατά μία έννοια. Λοιπόν, πάμε στα 8 πεντάκτηνα. Λέμε εδώ ότι εκπαιδεύεστε και οι δυο σας για να γίνει πολύ καλύτερη η σχέση για το μέλλον. Για να δούμε. Ακριβώς, πω τι ωραία. Καθαρίσατε το κάρμα σας. Είχαμε και μια πανσέλινο εδώ πέρα στον εγώ καιρό που έχουμε και το διαβολάκι. Το δέντρο ζωής έχει να κάνει με το κάρμα, έχει να κάνει με την ανάπτυξη, έχει να κάνει με την ανάπτυξη από την αρχή, από τις ρίζες. Είναι μια καταπληκτική κάρτα που φέρνει, λέει, σταθερότητα σε σχέση με το παρελθόν σας. Δηλαδή έπρεπε να καθαρίσετε όλα τα κλαδιά του δέντρου ζωής σας. Γι' αυτό πρέπει να περάσατε πάρα πολύ δύσκολα. Είχατε, λέει, και έχετε την εσωτερική δύναμη. Εδώ επίσης θα σου πω ότι έχει να κάνει και με την υγεία. Μπορεί να είχατε θέσει κάποια ζητήματα, όχι να είχατε θέσει, να υπήρχαν κάποια ζητήματα υγείας. Το θέμα επίσης είναι ότι είχατε δείξει πολύ υπομονή και είχε περάσει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Πάμε να δούμε τα 4 ξύφη. Φεύγουμε, πάμε σε μία νέα σελήνη τώρα. Για να δούμε, με τα 4 ξύφη λέει, ξεκούρασε το μυαλουδάκι σου. Για να δούμε εδώ πέρα τώρα τι γίνεται. Για να δούμε. Ξεκούρασε το μυαλουδάκι σου, γιατί λέει το άτομο που σε ενδιαφέρει, έχει ειλικρινή αγάπη για σένα, έχει πάθος, έρχεται μία αρμονία μεταξύ σας, μια ειρήνη μεταξύ σας και μία οικειότητα μεταξύ σας. Δεν χάθηκε ποτέ η οικειότητα, δηλαδή βλέπεις έχω άσο πεντάκτηνο, το αστέρι και έρχεται αυτό το άτομο και θα είναι σαν να ξεκινήσατε τώρα, ναι μεν, αλλά σαν να γνωριζόσασταν και έτσι είναι από παλιά. Πάνω στα 2 κύπελα να δω τι γίνεται. Πάνω στα 2 κύπελα που είπαμε ότι αυτή τη στιγμή έχετε, πώς το λένε,
αμοιβαίο σεβασμό, έχετε αγάπη μεταξύ σας, μια σύνδεση απίστευτη και εδώ είναι το μήνυμα το οποίο έχει να κάνει με, πώς να σου το εξηγήσω όσο πιο απλά μπορώ, ότι θέλει να σου θέσει επίσημα, δηλαδή να σου κάνει και μία πρόταση ίσως εδώ, έχουμε και το τροχό που έχει να κάνει και με το δαχτυλίδι που σου έλεγα πριν, να σου μιλήσει επίσημα για αυτά που θέλει, να σου πει ότι ναι, αυτή είναι η άποψή μου, αυτό έχω πάρει απόφαση, αυτό θέλω, έτσι, και θα είναι καραντί που λέμε. Πάνω στη Βασίλισσα των Ράβδων μας λες εσύ ότι έχω τώρα εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, δόξα τω Θεώ, να πω εγώ. Έχω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου για αυτόν τον άνθρωπο που ξέρω ότι θα φερθεί αυτή τη φορά σαν gentleman που λέμε, έτσι. Θα φερθεί πάρα πολύ καλά, γιατί είναι ο άντρας της ζωής μου, ο άνθρωπός μου, ξέρεις τώρα. Και νομίζετε και πιστεύετε ότι θα έρθει αυτή τη φορά, ειδικά όταν θα είναι πολύ, αυτό το γράμμα θα έχει πολύ βάρος, ο λόγος του αυτού του ανθρώπου θα έχει πάρα πολύ βάρος, λέτε ότι αυτή τη φορά θα φερθεί ως gentleman, αυτό που σου είπα πριν, και ότι βλέπετε ότι αναπτύσσει με άλλη υπευθυνότητα το λόγο του και από ό,τι βγαίνει ο άσος ξυφών από πάνω θα είναι και ο λόγος του συμβόλου. Για να δούμε. Πάμε να δούμε στον τροχό επάνω τι βγαίνει. Στον τροχό βγαίνει το άτομο που μας ενδιαφέρει με την αρκούδα που είναι η δύναμη η δική σας για να τα γυρίσετε όλα. Είναι αυτό που λέω ότι πάντα έχετε τη δύναμη, απλά δεν το γνωρίζετε γιατί οι περισσότεροι δεν το γνωρίζουμε όταν είμαστε πεσμένοι ενεργειακά και είναι αυτό που λέω πάντα. Πρόσεχε, κράτησε τη δύναμή σου, εκεί θα κερδίσεις. Νιώθεις ίσως για πρώτη φορά ή θα νιώσεις ασφάλεια, νιώθεις ότι αυτός ο άνθρωπος είναι για σένα, το πιστεύεις όσο ποτέ και είναι σαν να λες ότι θα έρθει σαν να είναι κάποιος άλλος, δηλαδή σαν να ξύπνησε από ένα λίθαργο και να έρθει σαν κάποιος άλλος. Το σωστό πρόσωπο στη σωστή στιγμή. Πάνω στα 5 κύπελα που είπαμε ότι έχετε μία κατάθλιψη και οι δύο στεναχωριέστε, γιατί είπαμε ότι ενώ υπάρχουν οι κούπες εσείς ίσως δεν το ξέρετε εσείς, το άλλο άτομο το ξέρει. Εδώ βγαίνει το φίδι, άρα υπάρχει ένας εχθρός, γι' αυτό νιώθετε εσείς ότι ίσως νιώθετε αυτή τη στεναχώρια, ίσως να γνωρίζετε ότι υπάρχει κάποιος εχθρός ακόμα, που ξέρετε ότι είναι πολύ πονηρός και ότι μεταμορφώνεται όπως θέλει αυτό το άτομο, δηλαδή άλλα λέει, άλλα κάνει, άλλα εννοεί, τέλος πάντων είναι ένας εχθρός ο οποίος είναι πολύ δύσκολος για εσάς και είναι ένα θηλυκό πρόσωπο φυσικά και το θέμα είναι ότι φοβάστε ότι μήπως τον εξαπατά ακόμα με κάποιους τρόπους σαν διαβολάκι και δεν μπορέσετε να τον νικήσετε. Όταν έχετε πάνω σας τον άσο των ξυφών, φοβάστε τώρα το φίδι, είναι δυνατόν. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε στον άσο των ξυφών τι βγαίνει με την ευκαιρία που τον ανέφερα. Είναι το σπαθί του Αρχαγγέλου εδώ, παλεύετε για τα διαβολάκια εδώ. Εδώ είναι ότι είστε ένα άτομο που κάνετε μεγάλη πρόοδο όσο αφορά την μάχη αυτή που δίνετε. Περιμένετε την κίνηση και έρχεται η κίνηση αυτού του ανθρώπου που είναι το μήνυμα και εσείς λέτε ότι βλέπετε μπροστά σας ευκαιρίες σε σχέση με το διαβολάκι. Δηλαδή δεν το φοβάστε πια, πηγαίνετε κατευθείαν επάνω του και βλέπετε ότι μπορείτε να το γυρίσετε όλο αυτό και βλέπετε πια ευκαιρίες, ενώ στο παρελθόν η ευκαιρία δεν βλέπατε κάτι τέτοιο. Πάμε στο αστέρι να δούμε τι γίνεται. Το αστέρι είναι η κάρτα που αν σου βγει στα χαρτιά σου είναι σαν να λες βγαίνει, θα γίνει ένα θαύμα άμεσα για μένα γιατί το έχω ζητήσει από το σύμπαν. Είναι η κάρτα που είναι, πώς το λένε, των αλλαγών, της μεταμόρφωσης, ναι, αλλά είναι και η κάρτα που είναι κάτι σαν το τζίνι για σένα. Με το κλειδί ακριβώς αυτό θα κάνει το αστέρι.
Με το κλειδί θα σου βρει όλες τις λύσεις και μάλιστα κάτω είπαμε από καινούρια δεδομένα, δες πόσο όμορφα σου κάνει την τριάδα εδώ, δυναμώνει το αγόρι που σε θέλει, το κορίτσι τέλος πάντων σου στέλνει το μήνυμα, βρίσκεται λύσεις μαζί, ανοίγουν οι πόρτες, επίσης φεύγουν τα εμπόδια που είναι εδώ το διαβολάκι γιατί υπάρχει μια αγνή αγάπη. Πάμε πάνω στο διαβολάκι να δούμε εδώ. Πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ στον εγώ καιρο που είπαμε και την Πανσέλινο τώρα και έγινε λίγο χαμός αυτό το χρονικό διάστημα. Το διαβολάκι δείχνει αυτό που είπαμε λίγο πριν, μια άλλη γυναίκα που μπορεί να είναι μια σύντροφος, μια σύζυγος που μας λέει ότι βλέπεις είναι πλάτη αυτοί οι δύο, δεν είχαν κάτι μεταξύ τους, έχει τελειώσει και αυτή η γυναίκα προσπαθούσε με το ζόρι να κρατήσει αυτόν τον άνθρωπο. 6 πεντάκτηνα, περιμένουμε τώρα να γυρίσουν τα πάντα και να έρθει αυτό το άτομο πίσω να μας δώσει αυτό που είχαμε δώσει εμείς. Λοιπόν, εδώ μας λέει ότι θέλει να κάνει την επικοινωνία. Θα γίνουν αρκετές συζητήσεις, η αλήθεια είναι. Εδώ, ναι. Στην αρχή θα σας παρακαλέσω, σας το έχω πει πάρα πολλές φορές, να μην μαλώνετε για αυτά που γίνανε. Τελειώσανε, είπαμε, έτσι. Αυτό τώρα, ειδικά όταν παλεύεις με διαβολάκια και τέτοια, δεν καταλαβαίνει και πολλά αυτός ο άνθρωπος, οπότε δεν χρειάζεται να κάνετε διαφωνίες τι έγινε, πώς έγινε και να συνεχίζουν οι εντάσεις. Αυτά, είπαμε, πρέπει να τα αφήσετε πίσω. Αν δεν σας έχουν φύγει τα νεύρα, να το πω έτσι, μιλήστε με έναν ψυχολόγο, βγάλτε τα από μέσα σας ή με κάποιον φίλο σας, φίλοι. Το θέμα είναι ότι θα ξεκαθαριστούν τα πράγματα, θα ξεκαθαριστούν. Βέβαια εσείς μπορεί να έχουν υποθεί πολύ άσχημα λόγια στο παρελθόν και εκεί να θέλετε μία εξήγηση. Όμως το ξαναλέω, επειδή υπήρχε μία ενέργεια περίεργη, δεν νομίζω να θυμάται αυτό το άτομο τι έχει πει ή τέλος πάντων δεν ήταν ο ίδιος ή η ίδια τότε, κάτι άλλο έλεγχε το μυαλό. Πάμε να δούμε στην κάρτα του κόσμου τώρα, στις μεγάλες αλλαγές που έρχονται, στις μετακινήσεις. Είμαστε στη φάση τώρα εδώ του μονοπατιού που είμαστε στο σημείο ακριβώς των αλλαγών, έτσι, που παίρνετε και παίρνει και το άτομο που μας ενδιαφέρει αυτό το μονοπάτι που οδηγεί ο ένας στον άλλον και είναι η επιλογή που κάνετε, η απόφαση που παίρνετε και οι δυο σας και η ιστορία είναι ότι έχετε να κάνετε και οι δυο σας που τα βλέπετε τα πράγματα από άλλη πλευρά, να το πω έτσι. Πάμε να δούμε από την πλευρά που είναι τελείως διαφορετική τώρα από ό,τι ήταν όταν ήσασταν μαζί. Στα 3 πεντάκτηνα τι μας βγάζει? Στα 3 πεντάκτηνα, στη συνεργασία που βγάζει μεταξύ σας, βγάζει τα κρίνα. Όχι, συγγνώμη, δεν βγάζει τα κρίνα, βγάζει τα ανάποδα ήτανε. Βγάζει το βουνό, βγάζει τα εμπόδια. Εδώ ζητήσατε βοήθεια από έναν πνευματικό και για να συνεργαστεί μεταξύ σας για να πάρει αυτά τα εμπόδια που τα είχε βάλει μία γυναίκα από πάνω με το διαβολάκι. Είναι μία κάρτα πραγματικά που όντως είχατε πολλές δυσκολίες και θα σου ξαναπώ ότι χρειάστηκε μεγάλη υπομονή από εσένα για να φύγουν, να καταφέρεις να διώξεις αυτά τα εμπόδια, να ξεπεράσεις αυτές τις δυσκολίες και επίσης σε όλες σου τις προσπάθειες έβλεπες όλο καθυστερούσε και όλο έμπαινε κάποιο καινούριο εμπόδιο, δηλαδή δεν ήταν μόνο ένα εμπόδιο, κάθε βήμα, κάθε τι που κέρδιζες ερχόταν ένα άλλο εμπόδιο και τελικά γι' αυτό χρειαζόταν η υπομονή και η μεγάλη προσπάθεια. Πάμε στον άσο των πεντάκτηνων που είναι ο άσος της σταθερότητας τώρα. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Τώρα βγήκε το μπουκέτο, είδες με άκουσαν οι κάρτες. Η σταθερότητα έχει να κάνει με το ότι αυτή η κάρτα σου δίνει και την επισφράγιση γιατί έχει να κάνει και με μία δέσμευση η ανθοδέσμη, έτσι δεν είναι? Η κάρτα αυτή μας λέει για το ότι αυτή η επιτυχία που θα έχετε θα φέρει ευτυχία και μέσα από αυτές τις συναντήσεις εδώ που θα κάνεις με αυτόν τον άνθρωπο θα βρεις ηρεμία, θα βρείτε ηρεμία, θα έχετε πολύ
θετικές εξελίξεις και θα ξαναπιάσετε, είπαμε, από την αρχή όλη την ιστορία θα ξαναθίσει, αλλά με μία δέσμευση, ξαναλέω, και θα βρούμε, είπαμε, και τις λύσεις εδώ. Πάμε να δούμε για το άτομο που μας ενδιαφέρει, που λέει ότι θέλει να σε κατακτήσει από την αρχή, θέλει να το πιάσει από την αρχή με τον υπότη του νερού, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Εδώ τα κορίτσια, τι όμορφη κάρτα, δες τι όμορφη κάρτα. Πανέμορφες κάρτες, πολύ όμορφες τράπουλες. Με αυτή την κάρτα εδώ έχει να κάνει όλο με τη δική σας πίστη. Βλέπεις ότι η διαδρομή είναι τεράστια, έχετε αφήσει πίσω όλα τα εμπόδια εδώ, βλέπεις το μ' άρεσε έτσι πως βγαίνουν οι κάρτες στο τέλος, συγκλονίστηκα πάλι, αμάν τι ωραία. Βλέπεις το διαβολάκι, σου έκανε πάρα πολύ ζημιά, έβαλε πάρα πολλά εμπόδια, αλλά η δική σου πίστη, η θετική σου πίστη, η υπομονή σου και όλο αυτό που σου έλεγα και τα φίδια από εδώ, ελευθερώνουν αυτόν τον άνθρωπο που κοιτάζει τα μαθήματά του με τον πύργο και θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου και θα σου ζητήσει και συγγνώμη από ό,τι μας είπε εδώ με το μπουκέτο για τα λόγια τα σκληρά που είχε πει και τις πράξεις που έκανε τις άσχημες στο παρελθόν. Εδώ είσαι πάρα πολύ κοντά, είναι η κάρτα που σου λέω πάντα ότι είσαι στην τελική ευθεία και είσαι πάρα πολύ κοντά και είναι πολύ σκληρή αυτή η απόσταση εδώ, γιατί είσαι πάρα πολύ κουρασμένη από όλα αυτά που συνέβησαν. Ξαναλέω, όλα εξαρτιόνται από το κορίτσι και το κορίτσι παλεύει, όχι τα αγόρια δεν παλεύουν, παλεύουν και πάρα πολύ κιόλας, αλλά εδώ στο συγκεκριμένο άνοιγμα έχει να κάνει με το κορίτσι πρέπει να βρει τις λύσεις με το αστέρι, ούτως ή άλλως έχει ζητήσει, είπαμε, και από το σύμπαν να της δοθεί μια ευκαιρία σε αυτή την αγάπη και το κορίτσι πήρε τα μαθήματα και όπως σου είπα εδώ πέρα, με το δέντρο ζωής, να στο πω έτσι, έπρεπε να καθαρίσει το κάρμα, το δικό σας, το δικό του και των δυο σας. Δεν ξέρω τι γινόταν εδώ. Αυτό που ξέρω είναι ότι αυτό το άτομο έρχεται σε σένα, γυρίζει την πλάτη εκεί που είναι, προσπαθεί να έρθει κοντά σου. Ξεκινάνε τα μηνύματα, βλέπουμε εδώ η αγάπη σας ότι είναι αγνή παρά τα φίδια. Έχει εμφανιστεί ο εχθρός σε αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή ξέρει αυτός ο άνθρωπος ποιος είναι ο εχθρός σας, πια το ξέρει. Απλά είπαμε πριν με τον ακόλουθο του νερού ότι δεν μπορούσε να το διαχειριστεί. Τώρα όμως που ξέρει τι πρέπει να κάνει θα τα διαχειριστεί και θα τα ξεκαθαρίσει και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε και ένα σχόλιο και στο σχόλιο γύρισε λίγο αριστερά σε εκείνο το σημείο και πάτα το hype για να προωθήσεις το συγκεκριμένο βίντεο, να το δει κάποιος άλλος που ίσως τον ενδιαφέρει. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις και αν θέλεις, σε ευχαριστώ εκ των προτέρων. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Βέβαια στο TikTok κάνουμε και κάποια άλλα βιντεάκια. Στο τα Romania Destiny κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πολύ αισιόδοξο το άνοιγμα σήμερα. Έχουμε τον πύργο που είναι τα μαθήματά μας, έχουμε τον πύργο που πρέπει να δούμε στη ζωή μας ποιον δρόμο θα ακολουθήσουμε, του καλού, του κακού, εισαγωγικά το λέω. Είναι δύσκολος ο δρόμος όταν ακολουθούμε το καλό, γιατί έχουμε στη διαδρομή να μας κυνηγάει το κακό για να πάμε κατά εκεί. Εσύ θα διαλέξεις από ποια πλευρά θα πας βέβαια στη ζωή σου. Το θέμα για μένα όμως είναι η πίστη, που αυτή δοκιμάζεται πάρα πολύ αυτό το χρονικό διάστημα. Πάντα δοκιμάζεται στη ζωή, αλλά σήμερα, αυτά τα σημερινά χρόνια να το πω έτσι, όπως θα αντιλαμβάνεσαι γίνεται λίγο πανικός. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.